Σήμερα, 23 Μαρτίου 2024, έχω την ιδιαίτερη τιμή και χαρά εκ μέρους 4 ηλεκτρονικών σελίδων των φιλάθλων του ΠΑΟΚ να πάρω συνέντευξη από τον κύριο Τερζανίδη Χρήστο, ο οποίος είναι γνωστός σε όλο το Πανελλήνιο και έχει γράψει τη δική του ιστορία στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Κύριε Τερζανίδη, χαρά μου και τιμή μου ιδιαίτερα που βρισκόμαστε εδώ και δεχτήκατε την πρόσκληση να μου παραχωρήσετε την συνέντευξη που θα μου δώσετε. Ήσασταν από τη γενιά των παλιών ποδοσφαιριστών που γράψατε και διαπρέψατε μάλλον τη δική σας πορεία τόσο μέσα όσο και έξω από τους αγωνιστικούς χώρους, κοινώς τα δίνατε όλα στους αγώνες που δίνατε και είχατε ένα ήθος που έχει καταγραφεί πλέον στην ιστορία. Αρχής γενομένης ήθελα να σας ρωτήσω, ξεκινήσατε την ποδοσφαιρική σας καριέρα από τον Ορφέα Ελευθερούπολης? Ναι. Αν δεν απατώμε 1965. 66-67, δύο πρωταθλήματα έπαιξα στον Ορφέα και το 68 το καλοκαίρι έγινε η μεταγραφή μου στον ΠΑΟΚ. Μάλιστα. Το καλοκαίρι του 68. Υπήρξε κάποιος συγκεκριμένος παράγοντας του ΠΑΟΚ που σας μεσολάβησε? Ήταν κάποιος εκ της διοίκησης που σας είδε σε κάποιον αγώνα και έκρινε σκόπιμο ότι μας κάνει αυτός ο παίκτης? Ποια ήταν η αφορμή που πήγατε στον ΠΑΟΚ, πώς έγινε? Τότε δεν υπήρχαν τα μέσα, ή μανατζαρέοι, τηλεόραση, οπότε παοξίδες που βρισκόταν μακριά από τη Θεσσαλονίκη, διαιτητές που διαιτεύανε και ήταν παοξίδες, ενημερώνανε τη διοίκηση ότι στην τάδε ομάδα έχει κάποιον παίκτη και στέλνανε παλιούς βετεράνους παίκτες οι ομάδες και μας παρακολουθάγανε. Οπότε ήμουνα στη λίστα αυτήν των ταλέντων τότε που ψάχναν από την επαρχία στον ΠΑΟΚ, οπότε έγινε η μεταγραφή. Και πήγατε εκεί. Εκεί είχατε την τύχη να συμμετάσχετε στη μεγάλη ομάδα του ΠΑΟΚ, ιδίως στη δεκαετία του 70, πλαισιωμένους από μεγάλα ονόματα, Κούδας, Σταυροσαράφης, ο συμπατριώτης σας ο Δημήτρης ο Παρίδης, μαζί πήγατε αν δεν απατώμε, και πολλούς άλλους φυσικά. Και με αυτή την ομάδα πήρατε το πρώτο πρωτάθλημα στην ιστορία του ΠΑΟΚ και τα κύπελλα φυσικά. Από ό,τι μου είχε αναφέρει ο κύριος Κούδας στα αρχές του χρόνου που του πήρα συνέντευξη, ποιο ήταν το κίνητρο και ποια η χημεία μάλλον που ο ΠΑΟΚ είχε δέσει τόσο καλά και έπαιζε για τα δεδομένα της εποχής ένα πολύ καλό τεχνικό ποδόσφαιρο? Μου ανάφερε ότι συνετέλεσαν τόσο η αείμνηστη Λέτ Σάμον όσο και ο Γκιούλα Λόρα. Και συγκεκριμένα ο κύριος Κούδας μου είπε ότι όταν ήρθαν αυτοί οι προπονητές δεν ήθελα τίποτα άλλο να ήμουν κάποια χρόνια πιο μικρός, γιατί θα είχα κερδίσει περισσότερα από αυτούς. Σίγουρα ο προπονητής παίζει ένα μεγάλο ρόλο. Τότε ερχόταν μεν ξένοι προπονητές, αλλά όχι προπονητές που να γνωρίζαν το ποδόσφαιρο και να επιβάλλουν στους παίκτες να παίξουν αυτό το ποδόσφαιρο. Και όπως είπατε προηγουμένως, τη χημεία, νομίζω η χημεία έγινε μόνη της, γιατί δεν υπήρχε προγραμματισμός στις ομάδες, δεν υπήρχαν ξένοι παίκτες. Εν συνεχεία δόθηκε να παίρνουν μόνο 2 ξένους στις ομάδες και ήμασταν όλοι Έλληνες.
ίσως ήταν που λέμε εμείς μία φουρνιά, πήρε αρκετούς παίκτες εκείνη τη χρονιά. Άλλοι παίκτες δεν μπορέσαν να πιάσουν στην πρώτη ομάδα, εμείς πιάσαμε, ήμασταν καλοί, ξεκινήσαμε από το 68, γύρισε και ο Κούδας, γιατί 2 χρόνια τον είχε Ολυμπιακό στην Αθήνα, γύρισε σαν μεταγραφή ο Κούδας, οπότε εγώ από ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο μπήκα στα βαθιά νερά. Καταλαβαίνετε, είχα πάθει 2 θλάσσεις στο τετρακέφαλο, είχα κομμένο μνήσκο από την Ελευθερούπολη, οπότε καταλαβαίνετε, εγώ τι τράβηξα για να μπορέσω να αντέξω 7-8 χρόνια και μετά να κάνω επέμβαση μνήσκου, με ένα πρισμένο γόνατο καθημερινά, και ήταν οι παίκτες μεταξύ μας, είχαμε αυτήν την καλή χημεία και δημιουργήσαμε την καλύτερη ομάδα στην Ελλάδα. Πώς το λέω ότι ήμασταν καλύτεροι? Το πιστεύανε και οι ίδιοι οι παίκτες. Στην εθνική ομάδα που ήμασταν, και του Ολυμπιακού και της ΑΕΚ και του Παναθηναϊκού, από αυτούς ακούγαμε ότι δεν παίζεστε, είστε καλύτερη ομάδα. Αλλά το αλλά ήταν η διαιτησία. Το αλλά που γνώρισα στην Αθήνα από τον ίδιο πρόεδρο της ΕΠΟ, που ήταν όλα τα χρόνια και πριν τη Χούντα και επί Χούντας και μεταπολίτευσης και εν συνέχεια με Πασό, ήταν ο ίδιος πρόεδρος στην ΕΠΟ. Ήταν ερασιτεχνικό το ποδόσφαιρο, αυτοί κάναν το κουμάντο, αυτοί στέλναν τους διαιτητές, αυτοί στέλναν τους παρατηρητές, και ερχόταν ο κάθε διαιτητής και με τον παρατηρητή να μην τον τιμωρήσουν, να πάει στη βάση. Ξέρανε ότι θα δικήσουν την ομάδα. Και καταλαβαίνετε, σε αυτά τα χρόνια να πάρουμε 2 κύπελα μέσα στην Αθήνα, στην έδρα του Ολυμπιακού, δηλαδή φτιάχνανε τον νόμο όπως θέλαν αυτοί. Ο τελικός να γίνεται στο Καραϊσκάκι, που ήταν έδρα του Ολυμπιακού. Ή και στη Φιλαδέλφια ακόμα που... Εκεί αντέδρασε ο παράγων, ένας παράγοντας καινούριος, και λέει γιατί να πάμε στο Καραϊσκάκι, σε ουδέτερο. Και το Καφτατζόγλιο ήταν εθνικό στάδιο, που έπαιζε ο Ηρακλής. Γιατί να μην έρθει στη Θεσσαλονίκη? Αλλά τα κάναν έτσι, με τέτοιον τρόπο, στο νόμο, τα πρώιμη τελικά ο ΠΑΟΚ να είναι στην Τούμπα, αλλά ο τελικός να γίνεται στην Αθήνα. Και πήραμε 2 κύπελα, ένα από τον Παναθηναϊκό και ένα από τον Ολυμπιακό, και ένα πρωτάθλημα που δικαιούμασταν πολλά περισσότερα, αλλά δυστυχώς από την πρώτη αγωνιστική μέχρι την τελευταία μας κυνήγαγε η διαιτησία. Παρ' όλα αυτά, ορμόμενος από μία φράση του κυρίου Κώστα Ορφανού, μου είχε πει ότι η φιλοσοφία που μας επέδωσε και ο Σάνο και ο Λόρατ ήταν τέτοια που όταν μπαίναμε στο γήπεδο, στο πρώτο 20 λεπτό πνίγαμε κοινό στον αντίπαλο. Παίζαμε μια τεχνική που την παίζουν σήμερα στο ποδόσφαιρο. Πάσα μπροστά, τρέξιμο. Πάσα, game. Πάσα, game. Κοίταξε, δεν νομίζω να είναι το ίδιο. Τώρα αρχίζει από τον τερματοφύλακα, για να φτάσει στη μέση πρέπει να αλλάξουν 5-10 μαλλιές. Ενώ εμείς παίζαμε πιο κάθετα. Ναι. Το ποδόσφαιρο και το δύσκολο είναι να παίζει κάθετα. Από τη μέση και κάτω. Οπότε ήτανε, σε κάθε θέση υπήρχε και ένας ποδοσφαιριστής που ήτανε, λες και ήταν κομμένοι στα μέτρα του. Είχατε θέση. Οπότε και σαν άτομα και σαν σύνολο είχαμε αυτή τη χημεία που λέει στο ποδόσφαιρο. Σε όσους αγώνες είδα δηλαδή, εγώ ναι, έπαιζα χαφ δεξί, αριστερά ο Σαράφης,
Ήταν δεξιά ο Γούναρης, αριστερά ο Ιωσήφιδης και εγώ έμπαινε ο Ασλανίδης μέσα, έμπαινα εγώ έξω δεξιά. Γινόμουν επιθετικός, δηλαδή έπαιζα από τη μια περιοχή στην άλλη. Που παίζεται τώρα, τα μοντέρνα μπακ πρέπει να είναι αυτή, από τη μία περιοχή στην άλλη. Διότι είναι τα άκρα και το ποδόσφαιρο είναι πιο εύκολα να παιχτεί από τα πλάγια παρά από το κέντρο. Δεν ξέρω, ήταν ο Σαράφης που ήταν χαφ αριστερό, ήταν ο πρώτος σκόρερ του ΠΑΟΚ. Και ιδίως στις κεφαλιές, ναι, δηλαδή, ήταν γρήγορος ο Παρίδης, ο Κούδας όταν έκανε κάθετα δεν κρατιότανε, ο Ασλανίδης, εγώ από τη δεξιά πλευρά και κάποια στιγμή ο Ασλανίδης με έφαγες, λέει, τη θέση γιατί επισάνω νομίζω ήτανε, χάσαμε από μια μικρή ομάδα των Αθηνών. Μήπως τον εθνικό ήταν ή το... όχι, ήταν... το Εγάλιο ήταν. Όχι, από την Ομόνια κάτω, στο κέντρο ήταν ένα γήπεδο ξερό, σφαγεία ήταν, μέσα στα σφαγεία. Τα αποδυτήρια ήταν τα παλιά σφαγεία. Δεν θυμάμαι την ομάδα. Εγώ προσπαθώ να θυμηθώ ποια ομάδα είχε εκεί περίπου. Και έπαιξε εκεί με 3 επιθετικούς και χάσαμε 1-0. Και από τότε έβγαλε τον Ασλανίδη από τη δεξιά πλευρά και κάλυπτα εγώ και τις δύο θέσεις. Και back και half και extreme. Ναι. Οπότε ο Σάνον, η ομάδα ορίμασε όταν ήρθε ο Σάνον. Οπότε βρήκε μια όριμη ομάδα και έδωσε μια όθηση το γρήγορο ποδόσφαιρο. Καθότι άγους... Ναι. Εν συνεχεία όταν ήρθε ο Λόραντ ήξερε το ποδόσφαιρο και ήξερε τον καθένα να του μιλάει στη γλώσσα του και να παίρνει το 100% από τον ποδοσφαιριστή. Ήτανε, τον ονομάσαμε μάγο στο τέλος. Μα δεν είναι τυχαίο που ήταν και στην Πάγια να πούμε πριν έρθει ο Πάγια έκανε καριέρα. Άρα είχε μεγάλη εμπειρία. Ναι, θέλω να πω, αλλά και σαν παίκτης ήταν μεγάλος παίκτης. Ναι. Ήταν οι 5 διεθνείς της Ουγγαρίας τότε που φύγαν όλοι. Όπως ο Πούσκας. Είχε παίξει μέσα στην Αγγλία αυτή η ομάδα και είχε κερδίσει, δεν θυμάμαι, με 5-6-1 την Αγγλία. Ναι, και ήταν φυγάς και ο Λόραντ ήρθε στη Γερμανία και ο Πούσκας έφυγε στην Ισπανία. Ναι, θέλω να πω, αυτή η ομάδα κράτησε μέχρι το 1977 που άρχισαν πλέον οι 8ετίες και άρχισε να πέφτει μετά το 1977 και έκανε μια καλή φουρνιά εν συνεχεία το 85 που πήρε το πρωτάθλημα, αλλά δεν είχε τη διάρκεια τη δική μας. Εμείς από το 71 μέχρι και το 77 έπρεπε να είναι πρωτάθλημα κύπελλο δικό μας, γιατί σχεδόν μια χρονιά δεν πήγαμε στο κύπελλο. Παίξαμε 2 φορές μέσα στο Καραϊσκάκι και χάσαμε από τον Ολυμπιακό με εναντίον την διαιτησία. Έχω δει στο YouTube, ναι. Καταλαβαίνετε, και τότε ήταν το μίσος που κλέψαν τον Κούδα. Και όταν ερχόταν οι φύλαθροι των Αθηνών στη Θεσσαλονίκη τους και ψάχνανε τις ταυτότητες από πού είναι και ήταν στη θάλασσα, τους ρίχναν στη θάλασσα. Όπως και εμείς όταν πηγαίναμε κάτω γινόταν πόλεμος. Θέλω να πω, δυστυχώς στην Ελλάδα τώρα ισορρόπησε λίγο με το ΒΑΡ. Ναι. Πριν το ΒΑΡ ήτανε, αν όχι όλα, τα περισσότερα παιχνίδια ήταν στη Μέντρα. Το λέω και έχω αποδείξεις σε αυτά. Τώρα, ορμόμενος από αυτό που είπατε για το ΒΑΡ, εάν το 2018 που έχασε ο ΠΑΟΚ στα χαρτιά, να το πω, το πρωτάθλημα από την ΑΕΚ, με το γνωστό συμβάν του κ. Σαββίδη που πήγε στο γήπεδο, εάν υπήρχε το ΒΑΡ, δεν θα ήταν καθοριστικό. Δεν θα μπορούσε κανείς. Μα γνωρίζανε οι Αθηναίοι, γνωρίζουν οι παράγοντες πώς λειτουργεί το σύστημα. Οπότε μας πήγανε στα δικαστήρια, οπότε δεν είχαμε καμιά τύχη.
Μα φάνηκε εκ προμελέτης και η με την ΑΕΚ. διάσταση. Και με την ΑΕΚ. Ναι. Δηλαδή, μας το πήρανε ψυχρό που λέει το πρωτάθλημα. Ναι, γι' αυτό η φίλα του ΠΑΟΚ του λέει, τη λέει χάρτη στα χαρτιά. Κοιτάξτε, εκεί έχουν δίκιο. Οι φίλαθλοι, οι οπαδοί, ξεχνάνε κάποια στιγμή, αλλά εμείς το ζήσαμε στο πετσί μας. Το να παίρνουμε δεν είχαμε συμβόλαια. Τώρα δεν στεναχωριέται ο ποδοσφαιριστής. Έχει τα συμβόλαια και σου λέει τα συμβόλαια δεν μπορεί να τα τιμωρήσει ή να μην δεν τα δώσεις. Έρχεται η UEFA και σε μηδενίζει. Οπότε καταλαβαίνετε εμείς χάναμε τα πριμ. Εμείς τα πριμ είχαμε. Κερδίζοντας θα παίρναμε χρήματα. Και όταν παίρναμε έναν τίτλο θα παίρναμε μαζεμένα λεφτά. Δυστυχώς μας τα κλέβανε οι διαιτητές και οι παράγοντες των Αθηνών. Ναι, των Αθηνών. Με τις αλχημίες που κάναμε. Και είμαστε αδικημένοι πάνω σε αυτό. Θα μπορούσαμε να είμαστε καλύτερα οικονομικά, αλλά δυστυχώς εκείνη της φουρνιάς και της μετά από εμάς που πριν αρχίσουν τα συμβόλαια, οι ποδοσφαιριστές όλοι οικονομικά δεν λύσαν το πρόβλημα. Είναι γνωστό. Οικονομικό. Είχατε πει προηγουμένως για το πρόβλημα που είχατε πιθανόν γίνει από αγωνιζόμενους στον Ορφέα Ελευθερούπολης. Ως προσωπική εμπειρία, επειδή είχα ρίξει έσου μηνίσκο και στα δύο μου πόδια που χειρουργήθηκα με αυτοσκόπηση, θυμάμαι ότι δεν μπορούσα να κλείσω το γόνατό μου. Πήγαινα στη σκάλα ιδίως για να δέσω τα κορδόνια μου με τίποτα. Και όταν είχα μάθει πώς αγωνιζόσασταν τόσα χρόνια με πρόβλημα μηνίσκου, έλεγα πόσο έπιζε αυτός ο άνθρωπος. Και όταν το είχα αναφέρει σε έναν πολύ κορυφαίο χειρούργο ορθοπαιδικό και του είχα πει, όταν μου είχε κάνει διάγνωση για το πόδι μου, το πρώτο που είχα διέκρουση για ρήξη μηνίσκου, λέω, γνωρίζω ένα βετεράνο ποδοσφαιριστή του Χρήστου του Τριζανίδη. Έπαιζε τόσα χρόνια με μηνίσκου. Πώς αγωνιζόταν αυτός ο άνθρωπος? Λέει, είναι όντως άξιον απορίας, μου λέει. Κοιτάξτε, και εγώ το θαυμάζω αυτό που έκανα. Καταρχήν δεν γνωρίζανε και δεν ξέρανε να χειρουργήσουν εκείνα τα χρόνια. Ναι, εντάξει. Και άκουσα ο Κουρουκίδης έκανε μνήσκου και σταμάτησε το ποδόσφαιρο. Και άλλοι, ο Γαλάκος πήγε στην Αυστρία, θυμάμαι. Οπότε, όταν τραυματίστηκα στον Ορφέα και πρίστηκε το γόνατο, πήγα στην Αθήνα και έκανα θεραπείες. Ο Χατζηγιάννη της ΑΕΚ, εξής ήταν. Και κάποια χρόνια συνετέλεσε και πρόεδρος της ΕΠΟ. Η θεραπεία όμως και κάναμε θεραπεία, ενέσεις και χάπια. Και ηλεκτροθεραπεία κάπως, ναι. Έτσι με ένα... δεν λέει το πρόβλημα αυτό με το μηνίσκο. Δεν λέει το πρόβλημα αυτό του μηνίσκου. Λίγο σαν να λένε μια ασπιρίνη για το κολοκέφαλο. Ακριβώς. Έμεινα 10-15 μέρες, γύρισα, συνέχισα, ξεκουράστηκε το πόδι, έφυγε το υγρό, γιατί πριζόταν. Ήταν συνεχώς πρισμένο το γόνατο. Δεν έκανα και τις προπονήσεις στον Ορφέα. Στον Ορφέα, στο στρατό, ερχόμουν Σαββάτο, έπαιζα και Κυριακή βράδυ πήγαινα Θεσσαλονίκη, στον Παύλο Μιλάκη. Οπότε όταν πήγα στον ΠΑΟΚ, με πρίστηκε πάλι, γύρισε το γόνατο, πρίστηκε και έφυγα, πήγα στην ΑΕΚ, στον πρόεδρο της ΕΠΟ, του Χατζηγιάννη, και έκανα θεραπείες. Γύρισα, συνέχιζε πάλι κατά διαστήματα μέσα στο παιχνίδι, σαν να μου φγαινε το γόνατο. Και πριζότανε. Έπαιρνα, ήταν τα ταντερίλ τότε λεγότανε, ένα την ημέρα εγώ έπαιρνα 3. Και ευτυχώς μέχρι τώρα δεν έχω πρόβλημα με το στομάχι. Όταν τελικά με πήρε ο γιατρός του ΠΑΟΚ, σχολέθηκε ο Παναγιώτης Γηγής, πήγε μετεκπαίδευση στο Σκωτία
Και εκεί πίστηκα πλέον ότι πρέπει να κάνω εγχείρηση. Στον 8ο χρόνο ήταν που έπαιζα με κομμένο μενίσκο. Και όταν χειρουργήθηκα, που ήταν παρόν και ο γιατρός του ΠΑΟΚ, ρωτάει τον γιατρό, Σκότ λεγόταν ο καθηγητής, αυτός ο παίκτης πώς έπαιζε μπάλα με αυτό το γόνατο. Του λέει ήταν και ο καλύτερος. Γιατί εγώ 74 και 75 βγήκα πρώτος παίκτης στην Ελλάδα. Γνωστό. Και απορούσε ο καθηγητής πώς έπαιζε μπάλα. Καθάρισε καλά το γόνατο, τον έχω ακόμη σε μπουκάλι το μενίσκο και εκεί του λέει του γιατρού του γηγή, ήμουν και 31 χρονών, του λέει αυτό το γόνατο έχει ζωή 2 χρόνια και όχι σε ξερά γήπεδα. Το πολύ 2 χρόνια να έχει ζωή. Και όταν εγώ με την επόμενη χρονιά έκανα την 8ετία, 9ετία βασικά, μας κλέβανε 1 χρόνο και έγινε η μεταγραφή μου στον Παναθηναϊκό και εθνική ομάδα, το 80 το εθνό μου παίξαμε στην Ιταλία. Τηλεφωνιόταν ο γιατρός ο δικός μας και ο Σκότ έλεγε αυτό δεν μπορεί να συμβεί. Δεν μπορεί ούτε ένα στο δισεκατομμύριο αυτό το γόνατο να παίζει εθνική ομάδα και να συνεχίζει. Και παίζω 5 χρόνια, 1 στον ΠΑΟΚ, 4 στον Παναθηναϊκό, παίζω άλλα 2,5 χρόνια στο Μακεδονικό, Δεκέμβριο μήνα και έφυγα γιατί δεν είχε πλέον ενδιαφέρον στο Μακεδονικό και πήγα στη σχολή και ξεκίνησα. Και αν δεν απατώμε ήταν ο Βουλινός τότε. Ναι. Αλλά και ο Μακεδονικός θα έλεγα το... Ανεβήκαμε στην Αλφα-Εθνική. Και το πολιτικό σύστημα τότε κάπου τον πολέμησε το Μακεδονικό και ναι. Έμεσα από τον Βουλινό και... Μας ρίξανε. Είναι γνωστό αυτό. Ακριβώς. Αυτή είναι η Ελλάδα μας δυστυχώς. Και αυτή τη στιγμή είναι πιο γερό από το άλλο το πόδι. Θέλω να πω, δεν κάνει να το λέμε, αλλά δεν μπορούσα να πάω σε τούρκη για τουαλέτα. Δεν λύγιζε το γόνατο. Σας καταλαβαίνω γιατί τα πέρασα κι εγώ αυτά με τα γόνατά μου. Το πέρασα κι εγώ, δεν μπορούσα να σκύψω και τα 2 τα πόδια με μηνίσκο. Σκεφτείτε όμως, έτσι δεν μπορούσα να το αυτό το γόνατο να τρέχεις. Και να μην λουφάρεις σε καμία προπόνηση. Μα προχωρούσε και καταλάβαινα ότι με έφευγε. Όχι να παίζω μπάλα. Μόνο αυτοί που περάσανε με ναι, εγώ σας καταλαβαίνω. Μα όταν το είπα του γιατρού ότι δεν μπορώ να το κλείσω, αυτός ο παίκτης πώς έπαιζε, πώς έκανε τάκλινγκ, πώς σηκώνονταν. Μα πολλές φορές και εγώ κάθομαι και αναρωτιέμαι με αυτό το γόνατο, αν ήμουν υγιής 100%, η απόδοση θα είχα καλύτερη, περισσότερη, λέω. Τι άλλο θα είχα. Σίγουρα. Ναι, δηλαδή και εγώ αναρωτιέμαι πολλές φορές. Κάθομαι, αναλογίζομαι το πώς πέρασα στην καριέρα μου την ποδοσφαιρική. Να μην, δηλαδή πήγα στον ΠΑΟΚ και δεν ένιωσα έναν προπονητή να μου κάνει προπόνηση. Γιατί στον ΟΦΕ κάθε Κυριακή εμφανιζόμουν. Αυτό το πρόβλημα που... Αν θέλετε, απαντήστε. Σαββά, είμαι στο φάνη. Αυτό το πρόβλημα που ανέκυψε μετά τη γνωστοποίηση μάλλον του προβλήματος από τον γιατρό που σας χειρούργησε και τον γιατρό του ΠΑΟΚ, είχε ως αποτέλεσμα κλείσιμο των 9 ετών στην ομάδα να σας κάνει λιγότερη προσφορά ο ΠΑΟΚ για να σας κρατήσει. Με το σκεπτικό ότι αυτός ο παίκτης τραυματίας είναι τώρα, τι να τον δώσουμε, να τον δώσουμε. Ναι, και συγχωρέθηκε και ο κ. Παντελάκης τότε,
ήταν ο ισχυρός που δεν άφησε τον Κούδα να πάει στην Αθήνα. Μιλώντας με τον γιατρό, ενημέρωσε ότι αυτό 2 χρόνια έχει ζωή και δεν... Ό,τι του είπε ο γιατρός, οπότε την προηγούμενη που έκανε ο Κούδας και ο Σαράβης πήραν από 1 εκατομμύριο. Και όταν πήγα εγώ ζήτησα το 1 εκατομμύριο να ανανεώσουμε τη σύμβαση. Τότε δεν πονηρεύτηκα ότι μπορεί να είναι και αυτό. Μετά που πέρασαν τα χρόνια, πιο όριμος πλέον το σκέφτηκα, όταν δεν έχει πάνω από 2 χρόνια ζωή και όσοι σε ξερά γήπεδα, καταλαβαίνετε... Τα γήπεδα τα τότε ήταν τα περισσότερα. Ο γιατρός το λέει ένας καθηγητής, ο οποίος είχε κάνει μέχρι τότε 5.000 μενίσκους. Τι εμπειρία είχε. Άρα η γνώμη του ήταν εγκυρότατη. Ναι. Και μου δίνει το κατώτατο που μπορούσε ένα σωματείο 300.000. Οπότε δεν συμφώνησα και έφυγα στην Αθήνα. Ήταν μεγαλύτερη προσφορά του Παναθηναϊκού. Και... ναι, μεγαλύτερη. Πολύ μεγαλύτερη. Η εμπειρία σας με την Ηθική Ελλάδος, αν δεν απατώμε, είχατε και ένα γκολ στις... Ούτε το θυμάμαι, ναι, μου λένε ένα γκολ. Ναι. Στην Ιταλία είχατε πάλι μια πολύ καλή ομάδα, είχε από ό,τι για να φτάσουμε, εκεί, ναι. Εδώ τώρα προσπαθούμε 12 χρόνια να μπούμε στο Euro. Στο Euro. Ναι. Το 2004... Καταλαβαίνετε, ήταν η πρώτη φορά νομίζω ότι που πήγαμε σε τέτοια διοργάνωση. Επί Παναγούλια. Ναι, επί Παναγούλια. Αλλά και εκτός το Euro, επίσημα παιχνίδια, παίξαμε με τη Γερμανία, που ήμασταν στον όμιλο και 1-1 νομίζω, 0-0 ή 1-1 στο Ντίσελντορφ με τη μεγάλη ομάδα της Γερμανίας και 2-2 στο Καραϊσκάκι. Με Μπεκεμπάουρ, με Μίλλερ, με όλους τους μεγάλους. Η καλή ομάδα που πήρε και το 1974 το παγκόσμιο. Και αν δεν απατώμε... 2 φορές κερδίσαμε την Ενωμένη Ρωσία. Την Ενωμένη Ρωσία. Ναι. Μεγάλη δύναμη η Ρωσία τότε. Συμμετείχατε στην αποστολή της ομάδας που έπαιξε ένα φιλικό Εθνική Ελλάδα στο Μαρακανά. Ναι. Γιατί θυμάμαι που είχα διαβάσει κάποτε ότι καλέσαν τον Αλκέτα Παναγούλια στα γραφεία της ΕΠΟ και υπέθεσε ότι θα τον απολύσουν. Λίγο να κατέβει Αθήνα, γιατί έμενε Θεσσαλονίκη. Ναι, και λέει μάλλον με κάλεσαν για να με πούνε ότι ξέρεις ευχαριστούμε για τις υπηρεσίες σας, τέλος πάντων, και μου λένε ότι έτσι και έτσι. Και λέει φυσικά χαρά μας θα είναι να πάμε. Και... Φοβόταν οι παράγοντες μήπως φάμε 10 γκολ και... Διασυρθείτε, αλλά από ό,τι απολύθηκε όμως εκ των υστέρων στην πράξη, είχατε όχι σε ένα κατάμιστο 100 και χιλιάδες φύλαθλοι, το Μαρακανά, είχατε μια πάρα πολύ καλή παρουσία και αν δεν απατώμε πάλι ήταν μια φάση με με τον Μαύρο, ο οποίος έκανε μια ατομική ενέργεια και ως καθαρό επιθετικός έκρινε σκόπιμο να τελειώσει τη φάση, να τη βάλει γκολ, ενώ ο Αντωνιάδης περίμενε έτοιμος για πάσα και γκολ. Εντάξει, ήταν μια πολύ μεγάλη εμπειρία. Ναι, ήταν. Όσο και να το κάνετε, ήταν μια πολύ μεγάλη εμπειρία. Εκείνα τα χρόνια ήταν. Ναι, σπουδαίο. Και δεν πάβει να είναι πάντα μεγάλη δύναμη. Μια μεγάλη δύναμη. Επ' ευκαιρίας, πώς βλέπετε την τωρινή Εθνική Ελλάδος, η οποία μεθαύριο την Τρίτη θα δώσει έναν καθοριστικό αγώνα μέσα στη Γεωργία και παίρνοντας το θετικό αποτέλεσμα, δηλαδή τη νίκη, θα πάει στα τελικά του Euro στη Γερμανία. Αυτό που μας έδειξε με το Καζακστάν, αυτή τη διάθεση που είχαν τα παιδιά. Ναι, έδειξε ένα πάθος. Ομάδα, σαν ομάδα. Ναι. Δηλαδή δεν μπορούσες να βρεις κανέναν να μην έχει διακριθεί. Έγκαιται στους παίκτες πλέον. Δεν μπορεί ο προπονητής να βοηθήσει ούτε το
γήπεδο, η εξέδρα, είναι μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Άρα μπορούν, έχουν ικανότητα. Το δείξανε στο παιχνίδι το πρόσφατο. Άρα είμαι αισιόδοξος ότι θα δείξουν το ίδιο ενδιαφέρον, γιατί δεν περνάνε πολλές μέρες. Την Τρίτη είναι πότε είναι? Την Τρίτη, ναι. Την Τρίτη. Μέσα σε 5-6 μέρες. Δηλαδή δεν νομίζω να άλλαξε κάτι. Η ψυχολογία δεν νομίζω να... Ξεκουραστεί είναι. Εντάξει, περιμένω αυτό έχει το μέρες, παιχνίδι, δεν υπάρχει πρωτάθλημα. Έτσι. Άρα είναι ικανή να το είναι κάνουν. ικανή και αν το πάρουμε και αλλιώς δεν θα παίξεις με μια Γερμανία ούτε με μια Αγγλία. Όχι ότι είναι υποδιέστερη η Γεωργία, αλλά δεν είναι και στο βαθμό μιας μεγάλης εθνικής ομάδας. Αυτή τη στιγμή με το επαγγελματικό ποδόσφαιρο και όλοι έχουν τα συμβόλαιά τους, το κίνητρο είναι, τώρα λέει ότι θα του δώσουμε, θα τους μοιράσουν 5 εκατομμύρια για 22 παίκτες. Δεν είναι αυτό κίνητρο. Ο παίκτης όταν μπαίνει στο γήπεδο δεν ψάχνει πόσα λεφτά θα πάρει. Αν σκεφτόταν δεν θα μπορούσε να παίξει μπάλα. Είναι το επάγγελμά του, είναι επαγγελματίας ποδοσφαιριστής, είναι η δουλειά του. Οπότε, ίσως παίρνουν περισσότερα χρήματα από τα σωματεία τους. Σίγουρα. Και ένας τραυματισμός μπορεί να είναι και μοιραίος. Δεν ξέρω. Εγώ αυτό που είδα όμως στο παιχνίδι αυτό, το 5-0, δηλαδή μπορούν, έχουν ικανότητα. Έχουν την ικανότητα. Αλλά πιστεύω όμως ότι είναι και ένα κίνητρο, υπό ποια μορφή τώρα, παίζοντας σε ένα τέτοιο επίπεδο στο Euro, θα είναι όλα τα βλέμματα επάνω τους. Όλοι οι σκάουτερ επάνω τους. Άρα, εκ των πραγμάτων, αν κάποιος παίκτης θέλει για κάτι παραπάνω στην επαγγελματική του σταδιοδρομία και δείξει ένα πολύ καλό αγωνιστικό επίπεδο σε αυτά τα γήπεδα, πιστεύω ότι θα προσελκύσει τα βλέμματα και μεγάλων ομάδων. Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή οι παίκτες ξέρουν, είναι χρηματιστήριο, είναι στο χρηματιστήριο. Έτσι. Στην ομάδα που παίζουν, εκεί χρειάζεται. Εκεί. Το κίνητρο είναι εκεί, να παίζει, να έχει καλή απόδοση, για να μπορεί να ανεβάσει το συμβόλαιο του. Τώρα, το πρώτο 20 λεπτό, ο Μπέλκας δεν μας έχει με κεφαλιά ψαρά και τώρα μπαίνει μέσα στα δίχτυα. Εγώ δεν θυμάμαι άλλο παρόμοιο με τι δύναμη μπήκε και κέρδισε το πέναλτι. Δηλαδή δεν τον είδα άλλη φορά σε αυτό το στυλ. Όλοι οι παίκτες έχουν ένα πάθος. Άρα όταν θέλει βλέπεις τι κάνει. Αυτά όμως θα πρέπει να τα κάνει στην ομάδα του. Αν τα κάνει στην ομάδα του κάθε Κυριακή θα διπλασιάσει το συμβόλαιο του. Ναι. Και αυτό και για οποιαδήποτε άλλη ομάδα μέσω του μάνατζερ του θα μπορεί να... Ναι, θέλω να πω περισσότερο στις ομάδες μετράει αυτό να ανεβάσει το συμβόλαιο του και όταν ανανέωσει βλέπετε οι παίκτες που πάνε καλά διπλασιάζουν τα συμβόλαιά τους. Ναι. Από το 1 εκατομμύριο πάει στο 1,5. Αυτό που λέτε που οι παίκτες πάνε καλά, ένα από τους πολλούς που έχει βγάλει τα τελευταία χρόνια η Ακαδημία του ΠΑΟΚ που στελεχώνουν τη βασική ομάδα του ΠΑΟΚ είναι και ο Γιάννης Κωνσταντίνης. Ο κύριος Σπούδας στη συνέντευξη που το πήρα μου είπε ότι αυτό το παιδί, αν δεν πάρουν κοινό στα μυαλά του αέρα, είναι στο χέρι του να γίνει Μέση ή Ρονάλντο. Αρκεί να είναι προσγειωμένος. Τι γνώμη έχετε γι' αυτόν? Σίγουρα το ταλέντο το έχει. Αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα
δεν μπορώ να συγκρίνω κάποιον παίκτη με τον Κωνσταντέλια. Ξεκινάει το ότι είναι ήρεμο το παιδί. Πόσες κλωτσιές τρώει. Ποτέ δεν αντιμίλησε, ποτέ δεν ήρθε σε αψιμαχία. Αυτό είναι στα υπέρ του, γιατί ένας παίκτης όταν νευριάζει δεν μπορεί να παίξει ποδόσφαιρο. Τώρα, το αν το πιστεύει, εγώ νομίζω έχει και το μυαλό αυτό. Βλέπω ότι από παιχνίδι σε παιχνίδι πηγαίνει καλύτερα. Βλέπω κάποια στοιχεία που αρχίζει να ανταποκρίνεται. Η φαντασία του, η τεχνική του δεν μπορεί να τα κάνει αυτά που κάνει ο Κωνσταντέλιας, δεν τα κάνουν οι 30 ετών και 35 ετών ποδοσφαιριστές. Αυτό είναι το ταλέντο. Πόσο καθαρό μυαλό και παίζει μέσα στην περιοχή. Το να κάνεις μια τρίπλα στο κέντρο του γηπέδου, αυτό είναι θέατρο, τσίρκο. Μας έλεγε ο Λόραν τότε. Όταν προσπαθούσε ένας να κάνει μια τρίπλα, να περάσει την μπάλα μέσα από τα πόδια ή ξέρω εγώ, του λέγε έτσι, είσαι τσίρκο. Να κάνεις τσίρκο. Ο Κωνσταντέλιας είναι ουσία. Τώρα, το περιβάλλον γύρω παίζει ένα ρόλο, εκεί είναι το μυστικό όλο. Να μην του λένε ότι είσαι ο καλύτερος. Ναι, ο καλύτερος, αλλά θέλει προσπάθεια. Αυτή τη στιγμή παίζει στον ΠΑΟΚ, παίζει με κάποιους αντιπάλους. Αύριο δεν ξέρω ο μάνατζερ του αν είναι ειδικός, γιατί οι μάνατζαρέ αυτή τη στιγμή οι περισσότεροι κάνουν τον μάνατζερ να οικονομήσουν. Ο μάνατζερ πρέπει να είναι και προπονητής και παλιός ποδοσφαιριστής, να ξέρει το ποδόσφαιρο, να μπορεί να του πει αυτά τα λόγια που πρέπει. Οπότε, αν φύγει από τον ΠΑΟΚ, αυτή τη στιγμή ο ΠΑΟΚ, λέμε, πάει καλά στην Ευρώπη. Σε ποια κατηγορία? Στην τρίτη κατηγορία. Υπάρχει το Europa League, υπάρχει και το Champions League. Είμαστε στην τελευταία κατηγορία της Ευρώπης. Άρα, ξεσηκώνονται τα παιδιά, έχουν αυτή την απόδοση και ικανοποιούνται οι περισσότεροι. Οι καλοί παίκτες έχουν και κάποιες ευαισθησίες. Τώρα εμείς από μακριά το βλέπουμε το παιδί. Δηλαδή θα είχα άλλη γνώμη αν ήμουν από κοντά και το γνώριζα τον ποδοσφαιριστή. Το πώς δουλεύει, αν κλέβει στην προπόνηση, και όλο το μυστικό είναι εκεί. Δεν μπορούν, εμένα κανένας προπονητής δεν μου είπε το πώς να βελτιώσω τον εαυτό μου και πόσο να τρέξω και πώς να κάνω. Εγώ μόνος μου ασχολήθηκα το πώς να ανεβάσω την απόδοσή μου από Κυριακή σε Κυριακή και αυτά γινόταν στην προπόνηση. Αυτά είναι κάποια μυστικά τα οποία οι μισοί παίκτες σε κάθε ομάδα που πέρασα κοιτάγανε να λουφάρουνε να παίξουν την Κυριακή. Γιατί ήταν καλοί παίκτες, ήταν βασικοί. Και την προπόνηση την κλέβανε. Όταν κλέβεις από την προπόνηση, κλέβεις από τον εαυτό σου, όχι από τον προπονητή. Και για να φορμαριστείς πρέπει να δίνεις το 100% και στην προπόνηση και στο παιχνίδι. Και να αντέξεις 45 λεπτά. Και πες στον προπονητή σου, άλλαξέ με. Τα μυστικά αυτά δεν είναι μυστικό, είναι η πραγματικότητα. Δίνεις το 100% για να μπορείς κάθε Κυριακή να ανεβάσεις ένα 5%, ένα 2%. Σε 10 παιχνίδια, 15 παιχνίδια, όταν φορμαριστείς θα φτάσεις στο 100%. Δυστυχώς και στον ΠΑΟΚ και στον Παναθηναϊκό που έζησα, όχι τόσο στο μακεδονικό, στις μεγάλες ομάδες έβλεπα παίκτες που φτάνανε στο 60% της δύναμης, δηλαδή της προπόνησης, και δεν δίναν το 100%. Αυτό τι κάνει? Όλη την εβδομάδα μειώνει την απόδοσή σου. Γιατί οι προπονήσεις γίνονται έτσι, να μπορείς να ξεκουραστείς από την Παρασκευή, Σάββατο και Κυριακή. Οι δυνατές προπονήσεις ξεκινάει από Τρίτη, Τετάρτη μπαίνει το βάρος, το πολύ, να φτάσει στο 100% η προπονήση που θα κάνουν οι παίκτες.
από Παρασκευή και μέχρι Πέμπτη. Από Παρασκευή Σάββατο χαμηλώνει η ένταση για να είναι έτοιμος ο οργανισμός την Κυριακή να δώσει το 100%. Δυστυχώς είχα παίκτες 60, 70, άντε βία 100%. 80% να πάνε. Στο 100% κανένας δεν δούλευε. Καταλαβαίνετε, και στις δύσκολες προπονήσεις κοιτάγαν να είναι τραυματίες. Κάναν τον τραυματία. Να ξεγελάσουν τον προπονητή. Μόνο ο Λόραντ δεν άφηνε. Όλοι αυτοί που λένε για τον Λόραντ ήταν εναντίον του Λόραντ. Αυτοί οι παίκτες που μιλάνε για τον Λόραντ τότε ήταν εναντίον του Λόραντ. Αλλά μετά τον βγάλαμε μάγο. Ήξερε... έπαιρνε το 100% χωρίς να το καταλάβεις. Χωρίς να το καταλάβεις. Χωρίς προστήματα, είχε τον τρόπο του. Είχε τον τρόπο. Πάνω σε αυτό, όσον αφορά για την απόδοση, προσφάτως ένας γνωστός από τους κορυφαίους Έλληνες γυμναστές μου ανάφερε το εξής, ότι μία μέθοδο που ξεκίνησε στην Αγγλία, επειδή εκεί είναι δυνατό το πρωτάθλημα, με πολλές αγωνιστικές υποχρεώσεις, πρωτάθλημα, 2 κύπελα, Ευρώπη, οι ποδοσφαιριστές των αγγλικών ομάδων, όχι σε όλες τις ομάδες προς το παρόν, αλλά σε κάποιες κορυφαίες έχει ξεκινήσει με το πέρας των αγωνιστικών υποχρεώσεων το καλοκαίρι, σε εκείνο το διάστημα που είναι στη χαλάρωση, που έχουν, πριν ξεκινήσει η προετοιμασία, τους παίρνουν αίμα από τον οργανισμό τους, παίρνουν αίμα, το αποθηκεύουν και το Δεκέμβριο με Γενάρη που έχουν ήδη διανύσει τη μισή αγωνιστική σεζόν, τους κάνουν μετάγγιση ξεκούραστου αίματος, έτσι ώστε να μπορούν να αποδώσουν με την ίδια δυνατότητα και για το υπόλοιπο της σεζόν. Δεν ξέρω τώρα, είναι μια νέα μέθοδος αυτή στο ποδόσφαιρο, κατά το πόσο είναι καλό για την υγεία των ποδοσφαιριστών. Αυτό δεν είναι ειδικός. Είναι επιστήμονες τώρα, υπάρχουν γιατροί, έχουν τα μέσα να μπορούν να φτάσουν και σε αυτό το σημείο. Αλλά το παν είναι το DNA του κάθε παίκτη και τις δυνατότητες που έχει ο κάθε παίκτης. Δεν μπορεί όλοι οι παίκτες να είναι οι ίδιοι. Θέλω να πω, ο Μέση, αυτά που έκανε ο Μέση, δεν θα μπορούσε να τον βάλεις να κυνηγάει κάποιον παίκτη. Τον αφήνεις ελεύθερο να κάνει αυτά που ξέρει να κάνει. Δεν θα βάλεις έναν παίκτη τεχνίτη ο οποίος σκοράρει. Πρέπει να είναι ξεκούραστος, να μπορεί να ξεπεράσει τη δυσκολία στο 1/3 του γηπέδου που είναι προς την εστία του αντιπάλου. Έχει και τους παίκτες που θα κάνουν τη βρώμικη δουλειά που λέμε. Έτσι, τη χαμάλιδες που λέμε. Έχεις και τους παίκτες που είναι ικανοί, είναι ευέλικτοι, είναι γρήγοροι να μπορούν να σκοράρουν. Ναι, γιατί το τελικό αποτέλεσμα είναι αυτό είναι όταν φτιάχνετε μια ομάδα, δεν μπορεί να έχεις 10 μέσιδες. Εννοείται. Δεν θα μπορούσε να κερδίσει. Ποιος θα μάρκετζε πλέον. Από την άμυνα ξεκινάει η ομάδα. Ακριβώς. Γι' αυτό λέμε πρέπει να σχεδιάζεις μια ομάδα, να γνωρίζεις την ομάδα σου και εν συνεχεία να βρίσκεις παίκτες που ταιριάζουν στην ομάδα. Δυστυχώς στην Ελλάδα οι περισσότεροι και ακόμα με το επαγγελματικό νομίζω επεμβαίνουν οι παράγοντες πολλές φορές, και γιατί αρκετά χρόνια ασχολούνται, μου το λέγανε Προέδρε, και εγώ λέει 30 χρόνια είμαι κοντά στην ομάδα, ξέρω. Δεν μαθαίνετε το ποδόσφαιρο με το μάτι, το ποδόσφαιρο να πεις μες στο τερέν, εκεί είναι. Αν δεν ξέρεις μπάλα, δεν μπορείς. Ή αν δεν ξέρεις κολλήμι και σε πετάξουν την πισίνα, θα πνιγείς. Έτσι είναι. Έτσι. Δυστυχώς οι Έλληνες είμαστε, θέλουμε μεγάλες ομάδες, καλή ομάδα, χωρίς να πληρώσουμε.
Και για να πληρώσεις, να πάρεις κάποιους παίκτες δεν έρχονται. Οι παίκτες οι καλοί δεν έρχονται στην Ελλάδα. Όταν θα έχει να συγκρίνει... Είναι τελειωμένοι από ναι, εντάξει. πολλές... Οι τραυματίες που έχουν περάσει... Ναι, και πρέπει να κάνεις πολύ καλή επιλογή. Πρέπει να ψάχνουν, να έχει σκάουτερ, να ψάχνουν όλο τον χρόνο από τώρα. Έπρεπε ήδη να έχουν τους στόχους και να ψάχνουν αυτούς τους παίκτες. Μήπως αυτό που αναφέρεται, σκάουτερ, παραδείγματος χάρη τώρα στον ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ, επειδή έχει υψηλούς στόχους, φέρνει παίκτες οι οποίοι έχουν διαπρέψει σε πρωταθλήματα στο εξωτερικό, γιατί έχει βάλει ψηλά το πύχη ότι χτυπάω πρωτάθλημα, κύπελλο, Ευρώπη. Αλλά πέρα από τη φουρνιά που έχετε πίσω από μια πολύ οργανωμένη σε δομή ακαδημία, πρέπει να ψάχνει και ταλέντα 17χρονα, 16χρονα, που υπάρχουν πάρα πολλά. Στα μήκη και τα πλάτη του, σε όλα τα μήκη και τα πλάτη του κόσμου. Νομίζω πως έχει. Γιατί η Μπαρτσελόνα το κάνει δεκαετίες αυτό. Φέρνει 16χρονους, 14χρονους από Αφρική, από Ασία, από Αμερική. Η Μπαρτσελόνα όμως έχει και το όνομα. Ένα ταλέντο που θα βρεθεί στην άλλη άκρη του κόσμου. Θα προτιμήσει την Μπαρτσελόνα και όχι το άμα το κάνει, ναι. Άμα όμως δεν το τσιμπήσει μια Μπαρτσελόνα και το... Αυτή τη στιγμή ο ΠΑΟΚ και ο Ολυμπιακός πληρώνουν αρκετά εκατομμύρια και έχουν παιδικές ομάδες και αυτή τη στιγμή παίζουν 3-4 τώρα που παίζουν είναι από τις ακαδημίες, όπως ο Κωνσταντέλιας, ο Κουλιαράκης, ο Μιχαηλίδης, και ο Τσιόλης που διαπρέπει στη... Αυτοί φύγανε, ναι, αλλά διαπρέπει στη Γερμανία. Υπάρχουν όπως ο Σέντερφορ, το νεαρός, ο Τζίμας. Ο Τζίμας, ακόμη ένας βασικός παίζει. Ο Τσιγάρας. Τσιγάρας, ναι. Ξέρετε, αυτή τη στιγμή δεν προωθούν τα παιδιά αυτά. Υπάρχει τόσο πίεση. Τώρα τα παιχνίδια αυτά πλέον πρέπει να βγει πρωταθλητής. Αυτό είναι το θέμα. Και οι προπονητές δυσκολεύονται να βάλουν αυτά τα παιδιά. Ναι, αλλά για την άλλη, ο προπονητής, αν έχει πάρει δουλειά από το αφεντικό του, από τον πρόεδρο, τι ξέρεις, εγώ θέλω αυτούς τους στόχους να τους συμπληρώσω. Ναι, πώς θα μπει στη διαδικασία ο προπονητής να πει να βάλω το χύψη Κωνσταντέλια, θα τους βάλω, θα προωθήσω τα παιδιά. Και εγώ ακούω και τους φιλάθλους, τους οπαδούς των ομάδων. Δεν υποστηρίζουν τα Ελληνόπουλα. Ναι. Αυτή που η ξενομανία αυτή ναι. είναι ξενομανία. Συγχωρούν τους παίκτες τους ξένους. Τους Έλληνες δεν τους συγχωρούν. Δεν συνερίζονται τον ποδοσφαιριστή να ξεκινήσει και ας μην έχει καλή απόδοση. Και ας μου πει ένας ποιος είναι καλύτερος από τους Έλληνες αυτή τη στιγμή στον ΠΑΟ. Ποιος είναι καλύτερος. Να μου πει ένας. Εγώ δεν το δέχομαι. Τα Ελληνόπουλα είναι οι καλύτεροι παίκτες στον ΠΑΟ αυτή τη στιγμή. Και πέρσι και φέτο. Και τα συμβόλαια, αν δούμε, να δεις πόσα χρήματα παίρνουνε. Μιλάμε, εκεί είναι αυτά τα πράγματα όμως. Δεν τα καταλαβαίνει ο παδός. Ο παδός θέλει να κερδίσει. Και αν έχει μέτρια απόδοση, τι τον έβαλε του πιτσίρικα. Υπάρχουν από αυτά που είπατε τα παιδιά. Αυτά τα παιδιά θα φέρουν και χρήματα στο... Αυτά τα παιδιά που αγωνίζονται, συγγνώμη που σας διέκοψα, από κάποιους άλλους ξένους που έχουν υψηλά συμβόλαια, παίζουν πολύ καλύτερα. Αυτό λέω. Όταν ένας παίρνει 1,5 εκατομμύριο, 1 εκατομμύριο, 800.000 και ο νεαρός παίρνει 100 και 150 και 200, πέστε μου. Και πώς θα βγει. Και έχει την ευθύνη να κερδίζει τα παιχνίδια. Αυτοί θα είναι οι προστάριδες και οι μικροί να προχωράνε, να ανακολουθούν. Ναι, να είναι προστάριδες όμως. Ναι. Αυτή τη στιγμή αυτό δεν γίνεται στην Ελλάδα. Δυστυχώς. Και ένα παιδί περιμένει ένα 10 λεπτό, ένα 5 λεπτό, δεν μπορεί να δείξει. Για τον Στέφανο Τζίμα που αναφέρατε, επειδή έχει τα φυσικά ταλέντα του Σεντερφόρ,
Εγώ πιστεύω προσωπικά ότι εντάξει, ο Λουτσέσκου είναι προπονητής, αυτός ξέρει, αλλά μήπως καθ' όλη τη διάρκεια της σεζόν σε αγώνες με μικρότερες ομάδες έπρεπε να το βάζει παραπάνω από ένα δεκάλεπτο. Αυτή τη διαχείριση την κάνει ο προπονητής, αυτός είναι που κάνει το κουμάντο, δεν μπορούμε εμείς να... Γιατί φτάσαμε σε σημείο να τραυματιστεί ο Σεντερφόρ και να μην έχουμε... Εμείς συζητάμε, όπως είπατε, πρέπει από τη διοίκηση να μπουν οι στόχοι αυτοί, να μπορέσει κάποια στιγμή να εισπράξει και ο πρόεδρος, αυτός που βάζει τα χρήματα. Μόνο στην Ελλάδα γίνεται αυτό. Αυτή τη στιγμή είδατε το Δεκέμβριο φύγανε από αυτήν την ομάδα που παίξαν 3 παίκτες και πήρε γύρω στα 50 εκατομμύρια η ομάδα. 25 εκατομμύρια παίκτη η πούληση. Αυτός μπορούσε να έρθει εδώ στην Ελλάδα. Δεν θα ερχόταν. Με καταλάβατε, δεν θα ερχόταν. Ακριβώς. Και ενώ όταν έπαιξε η ΑΕΚ ήταν ισχυρή αυτή η ομάδα. Και φοβόμασταν ότι ήταν ισχυρή, αλλά όταν φεύγουν 3 παίχτες με τέτοια ποσά, 12 ο ένας, 25 ο άλλος και ο τρίτος δεν θυμάμαι πόσα εκατομμύρια πουλήθηκαν. Αυτές οι ομάδες κάνουν αυτόν τον προγραμματισμό. Ναι, κάνουν. Ναι. Εδώ στην Ελλάδα θέλουν οι οπαδοί ο πρόεδρος να βάζει τα εκατομμύρια. Γιατί τα χρωστάει. Στην ομάδα χρωστάει ο πρόεδρος. Τότε θα μπορούσε. Αλλά βλέπετε υπάρχει η πίεση του κόσμου. Έτσι. Και ενώ ο ξένος περπατάει στο γήπεδο, δεν το μιλάνε, άσχετα αν παίρνει 1 εκατομμύριο το μήνα, το χρόνο, και ο άλλος είναι με ψίχουλα που λέει είναι και στην πρώτη το συμβόλαιό του, και έχουν απέτηση από αυτό το παιδάκι να κερδίσει την αντίπαλη ομάδα. Πώς θα γίνει. Δεν είναι. Είναι όντως ένα θέμα. Πώς βλέπετε τη φετινή εικόνα του ΠΑΟΚ και εν ώψη και για την Ευρώπη και για τα play-off? Ο φετινός ΠΑΟΚ έκανε μια κοιλιά στα προηγούμενα παιχνίδια, έδειξε όμως μπορεί, έχει τις δυνατότητες, όπως και το κύπελο μέσα στην Αθήνα με τον Παναθηναϊκό, ήταν άτυχος. Άτυχος, εκεί ήταν ατυχία. Αγωνιστικά τον πάτησε τον Παναθηναϊκό μέσα εκεί, και στα πέναλτι 4 φορές και μπορέσαμε να πάρουμε την πρόκριση, και με το παιχνίδι το ευρωπαϊκό έδειξε ότι μπορεί. Όταν θέλουν οι παίκτες μπορούν. Όπως και με την Ινδική. Αυτό πρέπει να επισημάνει στους παίκτες. Δηλαδή, στα προηγούμενα παιχνίδια με τον Άρη, καμιά προσπάθεια, καμιά σχέση. Φέρ το βίντεο, δείξε το βίντεο αυτό και δείξε και το άλλο. Και πες τους. Αυτή είναι άλλη ομάδα. Οι ίδιοι είστε. Τι κάνατε. Μπορούν να κάνουν την υπέρβαση που λέμε. Όχι υπέρβαση, να δίνει το 100%. Να δίνει το 100% αυτό. Γι' αυτό που ούτε με την ΑΕΚ δώσαμε, ούτε με το Παναθηναϊκό στην Τούμπα που χάσαμε 1-0 στο κύπελο, ούτε με. Ναι, ΑΕΚ, Άρη και Παναθηναϊκό το πρώτο παιχνίδι εδώ. Παναθηναϊκό το πρώτο παιχνίδι, ναι. Όντως. Εν κατακλείδη της όλης συζήτησής μας, ποιο μήνυμα θέλετε να δώσετε στους φιλάθλους του ΠΑΟΚ? Οι φίλαθλοι, όχι μόνο του ΠΑΟΚ. Κυρίως επειδή τα site μας είναι με ηλεκτρονικά site του ΠΑΟΚ. Να μην απαγοητεύονται, γιατί ακούω μετά από κάθε παιχνίδι να γίνονται λαϊκά δικαστήρια στα ραδιόφωνα. Δεν είναι η ελληνική νοοτροπία λίγο αυτό είναι? Ναι, αλλά κάποια στιγμή πρέπει να προχωρήσουμε. Δηλαδή, δεν βλέπουμε εμείς τα καλά της Ευρώπης. Πρέπει να μείνουμε τριτοκοσμική χώρα. Ούτε στη τριτοκοσμική χώρα δεν γίνονται αυτά που γίνονται στην Ελλάδα. Και από πλευράς διοικούντων, πολιτείας και φιλάθλων. Αυτή τη στιγμή παίζουμε χωρίς απαγορεύεται να πάνε στα γήπεδο οι φίλαθλοι των φιλοξενουμένων. Πέστε μου σε ποια χώρα υπάρχει. Αν δεν είμαστε τριτοκοσμικοί, τι είμαστε? Πώς θα μπορούσε όμως να αλλάξει αυτό το πράγμα, γιατί... Όχι. Στο γήπεδο δεν γινόταν επεισόδια.
Είναι η αδυναμία της πολιτείας. Αυτή τη στιγμή είπανε θα αλλάξουν. Τι άλλαξαν? Τίποτα δεν άλλαξαν. Δεν άλλαξαν τίποτα. Είναι αυτά αναφέρθηκαν κάποια μέτρα τα οποία θα... Ποια μέτρα? Γιατί οι κάμερες, η ταυτοποίηση των εισιτηρίων. Καταρχήν οι κάμερες μπήκανε από τα lifting που γίνανε στα γήπεδα όταν πήραμε όταν έγινε το 2000... το παγκόσμιο. Τι πήραμε? Το 2004 στο Ευρωπαϊκό. Ναι. Γίνανε lifting όλα τα γήπεδα με κάμερες, με τα πάντα. Δεν λειτουργεί τίποτα αυτή τη στιγμή. Αυτά που λένε τζάπα μπαίνουν στη ΣΑΕΚ το γήπεδο, τζάπα μπαίνουν οι παίκτες, οι φίλαθλοι. Κολλάει ο ένας με τον άλλον από το μηχάνημα και περνάνε. Τι μας λένε? Εδώ οι φίλαθλοι. Και εκτός αυτό η πολιτεία δεν μπορεί, λάθος λειτουργεί σε αυτό και βγάλανε ένα νόμο να απαγορεύονται οι φίλαθλοι να πάνε να δουν την αγαπημένη τους ομάδα. Για ποιο λόγο? Ίσως φοβούμενοι επεισόδια. Πού γίνανε επεισόδια? Γίνανε στο Βόλο. Στο Βόλο, ξέρετε, αυτή τη γέφυρα δεν φύλαγε κανένας. Αυτό ήταν το λάθος πολιτικής. Και πού είναι η αστυνομία, τι έκανε έλεγχο? Η αστυνομία πάει μια εβδομάδα πριν, ελέγχει το γήπεδο. Πώς μπορούμε να χωρίσουμε το γήπεδο, οι φίλαθλοι από εκεί δεν έρχονται σε επαφή ποτέ μαζί. Την μια πλευρά και από την άλλη. Έχουν εισόδους, δρόμους, αστυνομία δεν αφήνει τα πούλμαν, δεν αφήνει τους οπαδούς να πάνε από άλλη πόρτα. Και δεν υπήρχε ούτε ένας αστυνομικός επάνω. Έγιναν οι φασαρίες και μετά. Ποιος φταίει? Οι φίλαθλοι φταίνε? Όχι, η πολιτεία φταίει. Δυστυχώς δεν μπορεί και τα επεισόδια γίνανε όλα έξω. Και οι θάνατοι γίνανε εκτός. Ναι, η αλήθεια είναι αυτή. Μα η πλειονότητα είναι ότι εξωγηπαιδικά γίνανε όλα. Ναι. Καταρχήν, έχουμε κάμερες. Και ο Ολυμπιακός που τιμωρήθηκε με το Βεντεκαλικό και ο ΠΑΟΚ που τιμωρήθηκε χωρίς κόσμο, γιατί δεν τους εμφανίζουν αυτούς τους ανθρώπους? Οι κάμερες πού είναι? Μα ποιος κρύβει, τι κρύβει? Ούτε οι ομάδες όμως δεν αντιδρούν. Δεν ξέρουμε τον φίλαθλο του Ολυμπιακού που πέταξε τη φωτοβολίδα, αφού έχει κάμερες στο γήπεδο. Μπορεί να τα βάλει η κάθε ομάδα με τους οργανωμένους οπαδούς της. Είδες. Είτε λέγει τη θύρα 7, είτε θύρα 14, είτε θύρα 4. Ναι, αλλά εκεί μπαίνει η πολιτεία. Δεν θα αφήσει τους παράγοντες να μαλώσουν με τους οπαδούς τους. Εκεί θα μπει η πολιτεία. Η πολιτεία θα μπει πού? Μέσα στο γήπεδο δεν μπορεί? Όχι. Να ελέγξει αυτά η πολιτεία. Ναι. Δεν θα αφήσουμε τον παράγοντα να κάνει αυτό το πράγμα και θα μάθει ο κόσμος και δεν θα μπορεί να ζήσει στην πόλη. Ναι. Έλα, δεν τελείωσα. Δεν τελείωσα, τελειώνω. Είχαμε τη χαρά να πάρουμε τη συνέντευξη αυτή από τον κύριο Τερζανίδη. Ήταν, πιστεύω, πλούσια σε ενημέρωση τόσο σε προσωπικό επίπεδο για την λαμπρή πορεία του στο ελληνικό ποδόσφαιρο και στις ομάδες στις οποίες αγωνίστηκε, αλλά και για τα όσα συζητήσαμε για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Κύριε Τερζανίδη, σας ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Σας εύχομαι υγεία, πρωτίστως μακροημέρευση και να δούμε καλά παιχνίδια τώρα με τα play-off. Έτσι, να περάσει η εθνική μας στα τελικά του Euro της Γερμανίας, έτσι ώστε να δούμε και τη δική μας. Το ευχόμαστε όλοι. Σας ευχαριστούμε πολύ.